Φίλες και φίλοι μου και πάλι μαζί, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα φίλες μου και φίλοι μου και Μιχάλη μου, Μιχάλης κουνά το κεφάλι του, επειδή δοκίμασε μια εξαιρετική μιλόπιτα, πανεύκολη. Έκαναμε ήδη τη μισή συσκευασία, την απολαύσαμε και θα την απολαύσουμε. Και επειδή μου έχει μείνει το ένα φύλλο από τη συσκευασία, σκέφτηκα να σας τη δείξω και εσάς φίλοι μου. Όπως έχω πει προηγουμένως, η συσκευασία έχει δύο φύλλα σφολιάτα. Εγώ χρησιμοποίησα το ένα, τώρα θα χρησιμοποιήσω το άλλο, γιατί θα πάω και επίσκεψη στις εγγονές μου και θέλω να τους πάρω έτσι ζεστή ωραία και θα δείτε πώς τη φτιάχνω. Τα υλικά για το έναν το φύλλο είναι ένα φύλλο σφολιάτα. Έχω εδώ 1,5 μήλο. 1,5 μήλο. Όπως αυτά, κομμένα σε φετούλες. Εδώ περίπου καθαρισμένο είναι περίπου, Μιχάλη, 200 γραμμάρια. Έχω προσθέσει, πρώτα έβαλα το λεμόνι, έβαλα μια κουταλιά λεμόνι για να μην μας μαυρίσει το μήλο μας. 10 ml, έβαλα 3 κουταλιές ζάχαρη, 60 γραμμάρια. Και κανελίτσα μια κουταλιά 8 γραμμάρια. Τούτα πάνω κάτω θα τα προσαρμόσετε στις δικές σας γεύσεις. Επίσης έχω 2 κουταλιές, είναι μαρμελάδα, χρυσόμηλο. Έχω ωραία συνταγή φίλες μου, δέστε τι. Είναι 60 γραμμάρια περίπου. 60 γραμμάρια μαρμελάδα χρυσομήλου. Έχω εδώ έναν αυγό. Εν τω μεταξύ έναν αυγό θα μπορέσετε να λείψετε και τα δύο φύλλα. Εγώ τούτον χτυπημένο με το ασπράδι του, σωστό. Άλυψα τα δύο προηγούμενα φύλλα και μου έμεινε και τούτον. Με βάλετε 2 αυγά. Ένα θα σας φτάσει και το άλλο φύλλο. Θέλω κανέλα έξτρα που θα βάλω πάνω από το μιλόπιτα μου. Ζάχαρη άχνης, ό,τι θέλουμε βάζουμε. Την κανέλα, τα ξυλαράκια. Όχι, για ομορφιά που τα βάλαμε τούτα, για ντεκόρ. Και συνεχίζουμε. Πάμε με την εκτέλεση. Πάμε με την εκτέλεση. Τούτα να φύγουν που δάμε. Ανοίγεις το φύλλο. Ανοίγω, φίλες μου, το φύλλο το ένα. Ένα ωραίο μαλακό φύλλο. Να το. Όπως είναι πάνω στο χαρτί του το από κάτω, εγώ ανοίγω το ακόμα λίγο, να το στρώσω και να γίνει και λίγο πιο λεπτούι. Αφού δεν θα κάνουμε φύλλο, τουλάχιστον να χρησιμοποιήσουμε λίγο τον πλάστη μας. Εν τω μεταξύ, για το φύλλο, Μιχάλη, κάτι που δεν έχω πει. Αν θα το πιάσετε που την κατάψυξη, το φύλλο τούτο, θα το αφήσετε έξω 2-3 ώρες να πάρει τη θερμοκρασία δωματίου. Εγώ συγκεκριμένα, εχθές όλη μέρα το άφησα στο ψυγείο κάτω, όχι στην κατάψυξη. Άρα το έβγαλες εχθές από την κατάψυξη. Ναι, το έβγαλα από την κατάψυξη, το μετάφερα στο ψυγείο μου όλη την ημέρα εχθές. Και σήμερα το έβγαλα 2 ώρες περίπου να πάρει τη θερμοκρασία δωματίου για να το χρησιμοποιήσω. Εν τω μεταξύ στην κατάψυξη μπορείτε να το διατηρήσετε περίπου 1 μήνα, αλλά στο ψυγείο 24 ώρες. Δεν διατηρείτε παραπάνω, πρέπει να το χρησιμοποιήσετε. 44. Εδαμε. Ναι. Και να πάμε νύσια τώρα. Πρέπει να μην το φυλάω όμως για να έρθουμε καλά. Να πάω. Ναι, να κοιτάζεις τη γραμμή την άλλη, να πας. Σε πάμε. Ναι. Άντε, μπράβο. Προσπαθήσαμε να το κόψουμε σε 4 ίσα μέρη. Για να μην μας φουσκώσει το φύλλο, να το τρυπήσουμε σε διάφορους τόπους. Και αρχίζουμε το έναν το φύλλο να του βάλω τη μαρμελάδα που να κάτσω πάνω για μήλα. Τη μια την κουταλιά να βάλω στο έναν το φύλλο. Έτσι να πιάσει καλά. Ωραία μαρμελάδα μας δεύστη. Είναι από τον καιρό που είχαμε τα χρυσόμηλα. Τώρα βάλουμε μιλαράκια. Φετούλες. Τη μια που κάτω από την άλλη, θα βάλουμε τη μικρούλα στην ακριά. Να μπουν έτσι. Το ένα να μπουν κάτω από το άλλο. Για να μπουν αρκετά μήλα, Μιχάλη. Τα μισά θα τα βάλουμε δαμέ και τα άλλα μισά θα τα βάλω στο άλλο το φύλλο. Δαμέ λίγο που θέλει υπομονή, αλλά όλα τα πράγματα μας θέλουν και την υπομονή τους για να γίνονται όμορφα. Επειδή θέλουμε να έχουμε και ωραία παρουσίαση. Η πρώτη εντύπωση είναι το μάτι. Η όσφρηση, το μάτι και μετά η γεύση. Ήρθαν κάτι φίλοι το πρωί και στο τέλος που ήταν να φύγουν ετοιμάζεται και μιλόπιτα και είπα τους κάτσε να σας κόψω ένα κομμάτι μιλόπιτα. Όχι βιαζόμαστε, ξέρω εγώ να φύγουμε. Είδα την τόσο ωραία που ήταν μέσα στο φούρνο. Άτε ένα κομμάτι είναι να το φάμε μόνο εμφανισιακά που το είδασαι. Εμπήκαν στον πειρασμό. Τώρα
Να το πάρω τούτο, Μιχάλη, για τον που τα θέλω ίσα-ίσα, να καλύψω τα μιλαράκια μου από κάτω. Να το βοηθήσω και λίγο έτσι. Διότι τα μήλα έδωσαν κάποια καμπυλότητα στο φύλλο, το σήκωσαν λίγο προς τα πάνω, γι' αυτό θέλει λίγο τράβημα. Μην το φοβηθείτε, δεν έχει πρόβλημα. Η ζύμη μας είναι ελαστική και μπορούμε να την χρησιμοποιήσουμε όπως θέλουμε. Πού είναι το πυρούνι μου? Πατούμε το για έξτρα ασφάλεια με το πυρούνι μας παντού, έτσι. Αν δούμε κάτι που θα μας αρέσει, κόφκουμε το κιόλας για να είναι όμορφο. Τρυπούμε το φίλες μου και από πάνω να μην μας φωσκώσει, έτσι απαλά. Πάει στο ταψί μας. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν θα κάνεις και τον άλλο κορμό. Ναι. Θα το σκεπάσεις. Θα σκεπάσουμε το άλλο. Θα το πλύσεις με το πυρούνι σου, με το χέρι και με το πυρούνι. Ναι, θα το βοηθήσω λίγο με το χέρι μου. Πατούμε το. Και με το πυρούνι. Ομορφίζει το η Λίζα. Και τώρα θα τις αλείψεις από πάνω με το χτυπημένο σου αυγό. Ναι. Είναι μισό αυγό αυτό. Το μισό. Το άλλο μισό πήγε για τα προηγούμενα δύο που έκαμες. Με το άλλο φύλλο σφολιάτας. Ναι. Ο φούρνος προθερμαίνεται 180 βαθμούς. στον αέρα. Θα το αλείψουμε έτσι καλά, να είναι όμορφο, κοκκινό, ωραίο. Όπως ήρθε τζίνο. Μάλιστα. Ακόμα να μας μείνει αυγό. Θέλει το αυγό του να πάρει ωραίο χρώμα, αλλά είναι και πανεύκολες. Ναι. Και κρύεσε πολλά ωραίο. Και το κομμάτι είναι Παναγία μου. Αν κρυώσει, παίρνει όλη τη γεύση του. Του τα μήλα έχουν λίγο γλυκόξινη γεύση, αλλά σφιχτά. Είναι ωραία η σάρκα τους. Θέλουμε μπορούμε να βάλουμε και τα πιο γλυκά. Μπορείς να βάλεις και τα πιο γλυκά, Μιχάλη μου, αλλά να μην είναι υπερόρημα. Να είναι ωραία μήλα. Πάνε στο φούρνο. Πάει στο φούρνο, στους 180 στον αέρα. Δεν αργεί πολλά να ψήσει. Είναι λεπτά φιλαράκια, τα μιλάκια. Και το καλό που δεν θέλεις να ψήσεις τα μήλα, μπαίνουν ομά τα μήλα. Έχετε έναν καλεσμένο, άμα έχετε εξυπάγωτη τη σφολιάτα, εύκολα ψήνετε και είναι ωραίο και εραστικό. Και σερβίρετε. Και σερβίρετε και ζεστή σερβίρετε, Μιχάλη μου, αλλά και κρύα. Μετά από 20 περίπου λεπτά, Λίζα. Ναι. Έχουν ψηθεί. Έχουν ψηθεί. Ωραία. Ωραία. Ζήσει το φούρνο σου. Σας αφήσω λίγο μέσα, δεν παθαίνω τίποτε. Να απολαύσουμε την προηγούμενη προς το παρόν. Ναι, θα τους βάλουμε, όσο όταν κρυώσουν, θα τους βάλουμε τη ζάχαρη-νάχνη και την κανελίτσα. Ωραία. Θα δοκιμάσουμε τη μιλοβίτσα μας. Ένα κομματάκι να του Μιχάλη, διότι εμείς φανουτζάλι. Τώρα είναι και κρύα, Μιχάλη. Ναι. Έχει γίνει σαν μπισκότο μήλου. Ναι, πράγματι, ωραιότατη. Πολύ ωραία. Στην υγεία σας, φίλοι και φίλες μου. Το ήταν δικό σου. Μιχάλη μαρμελάδα, το μήλο, εδώ και τη μία. Με ιδιαίτερη γεύση. Κάντε τη φίλες μου, κάντε και ένα like και στα επόμενα μας βίντεο. Γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Στην υγεία σας. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεό μας. Θερμές ευχές σε όλους. Μα πρέπει να κρυώσουν να πει ζάχαρη. Θα βάλεις τώρα τη ζαχαρινάχνη. Όχι, Μιχάλη μου, μπορεί να κρυώσει, διότι να την απορροφήσει τώρα. Θα κρυώσω, θα βάλουμε τη ζαχαρίτσα μας και την κανελίτσα μας. Τη ζάχαρη άχνη, όσοι θέλουμε βάζουμε και την κανελίτσα. Όσοι θέλει ο καθένας. Όσοι θέλει ο καθένας μπορεί να βάλει.